Γεια σας, είμαι η Αγγελική Κολοκυθά και είμαι ψυχολόγος και οικογενειακή ψυχοθεραπεύτρια. Θέλω να σας μιλήσω για το πώς μπορούμε να διαχειριζόμαστε επιτυχημένα τα ξεσπάσματα των μικρών παιδιών στις εξόδους μας. Καταρχάς, να θυμάστε ότι είναι καλύτερο να προλαβαίνουμε τις καταστάσεις από το να προλαβαίνουν εκείνες εμάς. Οργανώνουμε μία έξοδο, σεβόμενη την ηλικία και τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του παιδιού μας. Συχνά έξοδοι με πολύ πλούσιο πρόγραμμα, με έντονα ερεθίσματα, οδηγούν σε ξεσπάσματα και μπορεί να δούμε παιδιά να κλαίνε γοερά, να πέφτουν κάτω, να χτυπιούνται και να μην ελέγχουν τον εαυτό τους. Σε αυτή την περίπτωση, πάρτε μια βαθιά ανάσα. Δώστε στον εαυτό σας εκείνα τα λίγα δευτερόλεπτα που χρειάζεται, ώστε να ανασυνταχθεί και για αρχή να ελέγξετε τα δικά σας συναισθήματα. Μπορείτε να πέσετε στο ύψος του παιδιού σας και χωρίς πολλά λόγια, με μια αγκαλιά, με ένα χάδι, να είστε κοντά του, ήρεμοι και σταθεροί, μέχρι να πέσει η ένταση. Δεν χρειάζεται να ικανοποιήσετε την όποια απέτηση μπορεί να έχει εκείνη τη στιγμή, αν δεν συμφωνείτε. Εστιάστε στο παιδί σας και μόνο. Απομονώστε τυχόν παρεμβάσεις τρίτων προσώπων που μπορεί να θέλουν να βοηθήσουν, αλλά τελικά δεν βοηθούν. Θέλω επίσης να θυμάστε ότι υπάρχουν ξεσπάσματα που δεν μπορείτε να προλάβετε, που δεν μπορείτε να ελέγξετε και απλώς έχετε να τα αφήσετε να συμβούν. Να μείνετε εκεί σταθεροί και ήρεμοι δίπλα στα παιδιά σας μέχρι να περάσει η μπόρα. Και αν δεν τα καταφέρετε, δεν πειράζει. Απλώς έχετε να αναλογιστείτε αν είναι αυτό που σας χαρακτηρίζει ή όχι. Και στην πρώτη ευκαιρία συνδεθείτε ξανά με το παιδί σας και επανορθώστε. Να έχετε καλές εξόδους.